Γιατί Άννα, γιατί Άννα, γιατί Άννα. Και τι ώρα που την κρατάω, ξέρω. Τι να πω παιδιά, συγχαρητήρια, δεν έχω να πω κάτι άλλο, κλείστο. Κλείστε τα! Γιατί Άννα, γιατί, απάντησέ μου, ρώτησα το Θεό και απάντηση δεν πήρα, γιατί. Όχι Άννα, δεν έπρεπε. Όχι, δεν έπρεπε. Κλείστο. Μόνο εγώ κάνω σωστό reality, αγάπη μου. Μόνο εγώ. Πήγα γονατιστή και είχα την κάμερα στην Παναγιά μέσα. Είχα τους αρεβώνες, έφερα την κάμερα. Έκανα το ρουθούνι που σπάσανε μέσα τα ίδια υγιεινής που είχαν περισσέψει. Είχα την κάμερα απ' έξω. Όχι Άννα, μόνο εγώ δικαιούμαι reality. Κατάλαβες? Είναι την επαιτία του σπίτι σου. Σεβασμός.